Welcome to the Learn Greek with Short Stories series. Listen, read along, and learn Greek naturally through stories. You can find the link to this ebook in the description below. Πάμε! Σήμερα ο Γιώργος έχει ρεπό από την δουλειά. Ο καιρός είναι ηλιόλουστος και κάνει ζέστη. Αποφασίζει να επισκεφτεί το Μουσείο της Ακρόπολης. Έχει ακούσει πολλά καλά λόγια και θέλει να μάθει περισσότερα για την ιστορία της Ελλάδας. Παίρνει ένα μικρό σακίδιο. Μέσα βάζει ένα μπουκάλι νερό, το πορτοφόλι του, το κινητό του και τη φωτογραφική του μηχανή. Φοράει άνετα παπούτσια και ξεκινάει. Με το μετρό φτάνει στο σταθμό Ακρόπολη. Όταν βγαίνει από τον σταθμό βλέπει αμέσως το μεγάλο μοντέρνο μουσείο. Χαμογελάει και περπατάει προς την είσοδο. Στην είσοδο υπάρχουν αρκετοί επισκέπτες. Ο Γιώργος περιμένει λίγα λεπτά στην σειρά. «Καλημέρα, ένα εισιτήριο παρακαλώ». «Καλημέρα, ένα κανονικό εισιτήριο». «Ναι παρακαλώ». Η υπάλληλος του δίνει το εισιτήριο και έναν χάρτη του μουσείου. «Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ, καλή επίσκεψη». Πριν μπει, περνάει από τον έλεγχο ασφαλείας. Μετά ανεβαίνει στον πρώτο όροφο. Το μουσείο είναι μεγάλο, φωτεινό και πολύ ήσυχο. Παντού υπάρχουν όμορφα αγάλματα, αρχαία αγγεία και παλιά αντικείμενα. Ο Γιώργος διαβάζει τις πληροφορίες δίπλα σε κάθε έκθεμα. Μαθαίνει για την καθημερινή ζωή στην αρχαία Ελλάδα και για τους ανθρώπους που ζούσαν στην Αθήνα πριν από χιλιάδες χρόνια. Στον τελευταίο όροφο βρίσκεται η αίθουσα του Παρθενώνα. Από τα μεγάλα παράθυρα βλέπει τον Παρθενώνα πάνω στον βράχο της Ακρόπολης. Η θέα είναι εντυπωσιακή. Περπατάει αργά γύρω από τα γλυπτά και παρατηρεί κάθε λεπτομέρεια. «Είναι πραγματικά υπέροχα», σκέφτεται. Βγάζει μερικές φωτογραφίες και συνεχίζει την επίσκεψή του. Μετά από 2 ώρες ο Γιώργος κουράζεται λίγο. Πηγαίνει στο καφέ του μουσείου. «Καλησπέρα. Θα ήθελα ένα φρέντο καπουτσίνο και ένα κομμάτι πορτοκαλόπιτα, παρακαλώ». Κάθεται κοντά στο παράθυρο και απολαμβάνει τον καφέ του. Από εκεί βλέπει ξανά την Ακρόπολη. «Τι όμορφη μέρα», λέει χαμογελώντας. Πριν φύγει, επισκέπτεται το κατάστημα του μουσείου. Αγοράζει έναν μικρό σελιδοδείκτη με τον Παρθενώνα και μία κάρτ ποστάλ για την οικογένειά του. Η ταμείας βάζει τα δώρα σε μία χάρτινη σακούλα. «Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά». Ο Γιώργος βγαίνει από το μουσείο και κάθεται για λίγο σε ένα παγκάκι. Κοιτάζει την Ακρόπολη και σκέφτεται όλα όσα έμαθε σήμερα. Ήταν μια υπέροχη εμπειρία. Παίρνει το μετρό για το σπίτι του. Όταν φτάνει, δείχνει τις φωτογραφίες στους φίλους του και τους λέει «Αν έρθετε στην Αθήνα, πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτείτε το Μουσείο της Ακρόπολης». Thanks for listening. If you enjoyed this story, check out the rest of the Learn Greek with Short Stories series. See you in the next story. Γεια σας!